Και αρκέψαμε το part 2. Ακριβώς από πού μείναμε, εγώ ακόμα είναι το άλλο το checkpoint. Και εγώ πάλι έχω πεθάνει. Α, Χριστός που να κάνεις. Γιατί είναι βαρετό. Να έτσι θα το συνεχίσω. Και αυτή τώρα το έχω. Τώρα το έχω καταφέρει. Μετά από μία ώρα. Τώρα πάμε στα εύκολα. Δεν πράσε τα... Φίλε, εγώ ήμουν πιο μπροστά. Βγήκες. Ρε μου βγήκε. Όχι. Όχι. Και επέστρεψα. Μετά από αρκετές ώρες μου έχει... Ώρες ρε 2 λεπτά. Εγώ πήγα πολύ μπροστά. Μετά από κάμποσα λεπτά είναι εκεί πέρα που πρέπει να βάζεις password. μου έχει κλείσει σαν έπαιζα και έπρεπε να το αρκέψω από την αρχή και έχω σταματήσει το record για να μην βαριέστε. Τώρα έχω πεθάνει. Καταπήραμε το. Και μοτό στο τέλος. Α, εδώ θα χρειαστώ το τάγμα. No, αυτά τα pimples. Ήταν που τεράστιο και όσα και έβρα το από τη δεύτερη μου φορά. Ποιον είναι? 136. Το μαλάκα. No. Μαλάκα, Εδώ θα πρέπει να βγάλουμε το τάγκ. Και να το... Όχι! Στο τέλος μαλάκες. Τι? Τι κέρδισα. Αυτό. Θα το ξαναπαίξω αυτό του Warlock. Oh fuck, θα είναι πολύ λάθος με αυτά. Αλλά please, αν δεν τα καταφέρω, προσπάθα να μου πάρεις και κάτι και για μένα. Μπορώ να σου πάρω. Πάντως εγώ έχω πάρει star. Ξέρω κάποιους κωδικούς αλλά όχι όλοι. Μπορεί να είναι σε όλους το ίδιος. Όχι. Αλλά είναι εύκολο γιατί όλοι είναι πάνω από 100. Είναι κάπου ας πούμε 136. Όπως πριν. Ο ένας είναι 100, είναι 136. 100, 136. Όχι βρε. Έτσι είπες. Όχι. Έτσι είπες. No. Όχι, στο τέλος. Πέρα από αυτό είναι τα λόξ, Άλεξ. Ναι, είναι εύκολο. Στο τέλος δεν θα το νικήσω ποτέ. Ποτέ δεν θα το νικήσω. Ω μαλάκα. Είμαι πολύ κοντά. Εγώ πολύ κοντά. Ήρθαμε. No! Δεν έκανε.
από κάτω. Καρτέλα λίγο, καρτέλα. Yes. Πήρα το checkpoint. Όχι! Για ένα κλάσμα δευτερολέπτου δεν πήρα το checkpoint. Ναι, για ένα κλάσμα δευτερολέπτου δεν πήρα το checkpoint. Τι νουπ ρε. Ναι. Fuck σε εκείνον που έκαμε το golf. Fuck you. Έβαλα κάποια στάφ εγώ. Yeah. Έβαλε να ζουτάς καλά να μην το περνά κανένα. Κάνας ρε, το για εύκολα το πέρα. Yes, επιτέλους. Τώρα και σκοτώθηκα. Αυτός πήρα το checkpoint. No. Είμαστε πιο δύσκολες και εσύ. Όχι, απλά... Το checkpoint. Γαμώτο. Με τα pinballs. Έλα, yes, πήρα το checkpoint. Yes, está στα logs. Καλούν 36 καμέρες. Θα με να μπουν. Κάτι με 20 πάντως. Όχι, 29. Όχι. Α, 128. Σίγουρος. Ναι, σίγουρος. Αυτό νομίζω είναι 136. Ναι, σωστό, 128. Όχι, βάλα 14. 136. Δεν είμαι σίγουρος. 126. 128. Πρέπει να το δεξιάσεις το. Νομίζω είναι 154. Ο επόμενος είναι 154. 145. 145. Ναι. 123. No. 128. 153. Δεν το γράψω τώρα. Δεν το γράψω τώρα. 154 πάμε τώρα, είναι. 154. Φριντζίλο. Γιατί? Είναι έτσι εκεί πέρα. Έλα σε αυτή, σε αυτή. Αυτή είναι. Για εκεί πάνω. Ναι, εκείνη που είσαι, εκείνη που είσαι. Εκείνη. Αυτή είναι. Έλα. Let's go. Oh, fire, το δύσκολοതാണ്. Πρέπει να είναι πολλά χάρη. Το περάσεις ποτέ ρε. Έχω περάσει εγώ. Ξέρω. Νομίζω το ξέρω. Ούτε δεν πάξτε. Α, ξέρω. Ναι, ξέρω. Ξέρω, δεν. Πάμε από κοντά. Α, εδώ χρειαζόμαι το time.
Ναι. Το Μοτάν δεν το κάνει. Α, ξέρω. Έτσι. Έτσι θα το περάσω. Fuck sake. Άλεξ, να μου το περάσεις. Fuck. Εσύ παίζεις για να μην μου κάνει. Να πάρεις την πόρτα. Βάζω την πόρτα. Όχι. Πού είναι να πάω. Τσαμέ. Εδώ. Είναι πιο δύσκολο μέρος. Βάλω λίγο γύρω. Πήρα το τσεκ. Είναι πολύ δύσκολο. Πώς θα τη βάλουμε ρε. Κάτι παπούτσια. Σκύμι είναι και εύκολο και σε βοηθάει. Ωραία, Όχι. θέλω τον Άντο, δεν μπορώ, είναι κινητό. Στο τέλος. Μαλάκα! Βάρ' το flame σας. Φίλε, δεν γίνεται, είναι πολύ δύσκολο. Θα κλείσουμε το... θα κάνουμε μια παύση. Όχι. Μπορείς να πάρεις κάτι για μένα. Δεν κάνει μου κινητό. Μπορείς να πάρεις κάτι για μένα. Μόνο με ένα πράγμα. Α, φίλε, βγήκες από την πόλη. Ναι. Πά ξανά να δούμε αν η Warlock είναι εκεί. Μάλλον η Warlock είναι εκεί πέρα. Να προσπαθήσω γιατί. Ναι, είναι εκεί πέρα. Είναι και τα δύο items. Τα δύο, έχει δύο. Ναι. Και θα το τελειώσουμε το βίντεο με ένα ωραίο τραγούδι, γιατί ήρθε η ώρα μας. Πρώτη φορά, φίλε, κερδίζω. Πρώτη φορά κερδίζω σε parkour. Δεν είναι τώρα. I